Καλησπέρα φιλαράκια μου και καλώς ήρθατε σε ένα νέο Magma βίντεο. Ο Πλάτωνας ο φίλος μου, Πλάτωνας ο σκύλος μου, ο πιο καλός ο φίλος μου. Έρχεται πρωί και με ξυπνάει. Μου δίνει το μπαλάκι του, μου δείχνει το λουράκι του και από τη χαρά του την ούριτσα του κουνάει. Αδελφέ μου, τι τραγουδάς αυτή τη στιγμή? Αδερφέ, αυτά τα ακούω πρωί στα ραδιόφωνο. Τι ραδιόφωνο ακούς ρε καθυστέρα? Ρε, η μάνα μου βάζει ένα στο αυτοκίνητο και το ακούω κι εγώ αναγκαστικά. Βάζω ακουστικά αλλά δεν μπορώ να μην ακούσω. Έτσι πάει. Ποιος παίζει πράγματα, ποιος παίζει Σταμάτα Άγγελε, φύγε, είναι ένα HP ρε μαλάκα, άστονα. Ρε γάμο το σπίτι σου. Φεύγω ρε μαλάκες, εγώ δεν παίζω μαζί σας. Πάμε να παίξουμε μόνοι σου. Γιάννη, σε χρωστάω. Και ρωτήσει κάποιος μέτρης. Γκέι. Το πω κι εγώ. Πώς να το πεις έτσι, όντως. Φύγε ρε μαλάκα Μίτσο. Εγώ τώρα σύντ. Μάγκες, έχει άτομα εκεί, έχει άτομα, έχει Δεν άτομα. πρόλαβα ρε να πω. Πρέπει να πάρουμε τα kills. Γάμο τη ρε, μάνα σου την... Φύγε! Όχι! Τον έφαγε ρε. Έλα, σε έχω κάνει γάμο το Εδώ είναι. Όποιος τον πάρει. Ωραία κύριε Γιάννη, ωραία κύριε. Τη μάνα σου την... Λοιπόν, Αντωνιάδη, θέλουμε να σπάσεις ό,τι hood υπάρχει, ρε. Ό,τι hood υπάρχει θέλω να το σπάσεις. Όλα, γίνεται να σπάσεις όλα τα δέντρα. Θέλω να σπάσεις όλα τα δέντρα. Τι ποιο λόγο? Γιατί θα κάνουμε skybase αυτή τη στιγμή. Α, μαλάκα, έχω άτομο. Πού ρε, Σπαρτιάτης ήταν, παιδιά, Σπαρτιάτης. τον έφαγες. Παρτιάτης, από τα βάθη Σπάρτης. Σπαρτιάτης. Γάμο τον Κασιδιάρη. Τον έφαγες. Έχει και ξάδερφο. Ο Κασιδιάρης. Ναι. Ο Πλάτωνας ο σκύλος μου, ο πιο καλός ο φίλος μου. Έρχεται πρωί και με ξυπνάει. Μου παίρνει το μπαλάκι του, μου δείχνει το λουράκι του και από τη χαρά του την ούριτσα του κουνάει. Παντόφλες σκανάπανα και ό,τι βρίσκει κλέβει. Μα σαν ακούσει μουσική αρχίζει να χορεύει. Δεν στέκεται ούτε στιγμή, γυρίζει όλη μέρα. Και αν σε αγαπήσει κάνει τούμπες στον αέρα. Νεκρός. Α, ο Κασιδιάρης είναι αυτός ρε, ο Σπάρταν. Τι έγινε μπρο, θα ρίξεις. Μπορώ Μας να ρίχνουνε, δεν μπορώ ναι, να μας σπάσω. ρίχνουνε, μας ρίχνουνε. Όχι σωστά. Δεν κράτησα. Ω, 2 στα 2, 2 στα 2. Λοιπόν, πάμε ένα ατρικό skybase τώρα, έτσι. Δεν ξαναπάω Skype, φυλάκες, το έχετε λούσει. Ο Αντωνιάδης πού είναι ρε παιδιά? Σου λέω, έλα ρε. Τον λέω Αντωνιάδη, πάνω. Τρώει ρε βλάκα το ποντίκι, τελείωνε ρε βλάκα, έλα πάνω. Αντωνιάδη, έλα το τρέμα ανέβαρε τι και ανέβα κάνει, σου πάνω. λέμε τόση ώρα να ανεβείς. Πού είναι το Μάρκ, το Μο? Γάμο το χρυσό. Μας ρίχνουν. Όχι! Δεν έχω τίποτα. Ζίπλανε, όχι. Όχι τι! Έβαλα ρίφτ! Αντωνιάδη! Πώς? Είμαι αλλού. Στεριά του ουρανού. Που δεν μπορεί να φτάσει. Your heart Λοιπόν, είμαι boost και θα βάλω κι άλλο boost, έλα στο boost μου. Θα το γαμίσουμε. Πάμε. Το έκανε και ο Άγγελος. Μαλάκα, φέρεις τράσεις το κάνω ρε. Ανέβηκες ρε μαλάκα, ανέβηκες, έλα. Φέρεις τράι όλους τους έχω πάει ρε μαλάκα. Φέρεις τράι Τι όλους. κάνει για να σε αυτό? Τίποτα, ψόφα. Καλή Ψοφάς επιτυχία τώρα. τώρα. Δεν έχει Πήδα grappler. πάνω σε ένα κτίριο. Πήδε σε ένα κτίριο, ναι. Αλλά όχι πολύ κάτω να είναι. Α, καλά, ο άλλος πήγε. Κοίτα εδώ ρε. Είναι 50 άτομα ρε πούστη. Βγάλτε κόμπλεξ. Κόμπλεξ. Ναι. Γιάννη crazy edits. Χαμό τη μάνα του. 14 HP ήταν ρε πούστη. Yo, my guys, I just sniped him, bro. Bolt Nee. action is so good, bro. Bolt action is so good.
But I need sniper ammo. Yes. Μαύρος είναι αυτός, να ξέρεις. Ναι, και εγώ αυτό σκέφτηκα με το που τον άκουσα. Dead. Nice. I'm gonna fuck my bolt action, bro. Τι character ψεύτη. Δεν πιστεύω πάλι κουβάλι. Goodbye my friend. Bye. Tyler, bye. Τα γκούλερ. والسلام عليكم. Σαλάμ, αλέικουμ σαλάμ. Καπίνο. Πού είσαι Καπίνο? Καπίνο! Έλα εδώ μαζί μου αγόρι μου να δεις. Εδώ να δεις αγόρι μου. As driver, why you fail? Let's go on a race. Take a car. Take a car. Oh, a bush. I win, I'll win. I win. Oh no, man. No, he's You are shit. cheating. You are shit. No, bro. Έλα εδώ. Absolute shit. Αδερφέ, τρώτε τρακουλίνια αυτή τη στιγμή. Ο άλλος τρώει πατάτια, ρε μαλάκα. Δακουλίνια. Κοίτα το ποτίκι ρε μάλακα, μετά λέγε το ποτίκι του Αντωνιάδη ρε μάλακα. Sorry κιόλας ρε βλάκα που τρώω. Μην τρως. Έφαγες Είσαι πίτσα. χοντρός. Δεν έφαγα πίτσα χθες. Φεύγω, σφαίρα να του γαμίσω. Πάω Pleasant Πάρκο. Όπα. Παιδιά, κάποιον το Mike κάνει τις φωνές μας γάμισέ τα. Ρε, μιλάμε και μετά από 5 δευτερόλεπτα μας ακούρες και μιλάει ο Άλβιν και η παρέα του. Πλάτωνα δικέ μου, φίλε κολλητέ μου, είσαι φίνος και πολύ εντάξει. Κανένα δεν θα αφήσω ποτέ να σε πειράξει και ας το μάθουν όλοι μες στην τάξη. Πλάτωνα, αγόρι μου γλυκό ποιος να σε φτάσει. Πλάτωνα, για σένα και η ομάδα μου ας χάσει. Και είχα να της έλα εδώ. Όλα. Κάρτα μου. Βάλε ριφ. Το βάλε. Πέσε. Προλαβαίνεις, μπορείς να πέσεις στον αέρα. Στον αέρα. Πάμε. Όχι εκεί. Reboot, Γιάννη, reboot. Τον έχεις, Φίλιππε, τον έχεις. Μπράβο, τον έχεις εδώ. Μπράβο ρε. Γαμώ την πουτάνα. Κάνουν skybase άλλοι. Σε παρακαλώ τώρα που γίνεται τώρα. Θέλω να ανεβώ στο skybase. Όχι, θέλω να ανεβώ στο skybase τους. Φίλιππε, γρήγορα. Θα πεθάνω, με Να βαράνε. ανέβεις πρέπει να ζήσεις πρώτα. Όχι ρε, τι κάνετε. Πού ήρθαν ρε μάνα. Ναι, είναι από πάνω, πρέπει να έχεις χρησιμοποιήσει. Γιάννη, για να ανέβεις πρέπει να ζήσεις. Το ξέρω. Εντάξει, το έχουμε γαμίσει την άλλη. Tyler, bye.